Λοιπόν, εδώ βλέπουμε 25 Μαρτίου του 2010, παρέλαση στις καφετέριες. Είμαστε στη Γράμμα. Βλέπουμε και εδώ τα παιδιά του χωριού μας. Σάρδα, εδώ πετάξαμε. Α, όχι ρε, δεν είναι καθαρά Δευτέρα. Τι κάναμε σήμερα, είπαμε το όχι. Είπες όχι, όχι είπες. Λοιπόν, το Σάββατο, άμα είστε εδώ... Αυτός όχι δεν λέει. Πού να πει όχι. όχι ρε. Φίλε μου, βρίσκω από την Οριστιάδα μόνο και μόνο για σήμερα. Από τα σύνορα. Είπες όχι σήμερα, είπες όχι. Και δεν πέρασα φαντάζομαι. Φίλε μου. Μπράβο. Κινητό καινούργιο αγοράσες. Πριν άκου. Λέει ο Γιάννης, να το γαμίσω για καφέ, να το γαμίσω αυτό το καφέ. Και αυτός, μην βρεις το καφέ μαλάκα, θα φύγω. Το πλάζα, πού είναι το πλάζα? Πλάζα. Α, ναι. Πού είναι ο Αλέξιο? Γεια. Ένα γοργάτσι να πάρουμε και στο αρχή. Θα βλέπω όμως, θα βλέπω. Φίλε μου, παρέλαση κάναμε. Με τον Εστερινό. Τι παρέλαση. Ούζο. Θα σ' αγαπώ όλους. Φτάνει ρε.